Γεια σας. Είμαι η Αναστασία. Και εγώ είμαι η Χριστίνα. Και σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι δεύτερο για μένα. Ωραία, ξεκινάμε με το πράγμα της Χριστίνας. Χριστίνα, τελείωνε. Λοιπόν, πήρα αυτά τα τετράδια που μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι πολύ γλυκά. Και Μαϊμού. Πεταλούδα, είπαμε ότι είναι αυτό. Όχι, αυτό μέλισσα. πεταλούδα. Μέλισσα μου μοιάζει με τέτοιο χρώμα που έχει ο κόλλος της. μέλισσα, παιδιά. Λοιπόν, και αυτό το λιλούδι. Γράψτε στα σχόλια τι νομίζετε ότι είναι μέλισσα και πεταλούδα. Ναι, παιδιά, να το γράψετε τα ίδια. Γράψτε μέλισσα ή πεταλούδα. Δείτε το καλά. Και απαντήστε. Μόνο εμείς ξέρουμε τη σωστή απάντηση και ποιος κερδίσει. Ποιος ξέρει τη σωστή απάντηση, ρε. Εδώ μαλώνουμε για το πιο. Α, εντάξει. Αν το ξέρεις εσύ. Ναι. Τι είμαι. Τι είμαι. Λοιπόν, πήρα αυτές τις γόμες μουστάκια. Μουστάκες. Ένα μερίλο. Αναστασία με λένε, να ξέρεις. Έτσι. Μην με βολεύεις με τσιμπιό κακάς. Όχι, ναι. Καλά δείξες. Ένα Αναστασία. Να μας δείξει και δύο. Να βγάλω και φωτογραφία μετά έτσι. Άντε, bye. Ωραία, συνεχίζουμε. Είναι 3 γόμες, να ξέρετε, έτσι. Πήρα αυτό το αρκουδάκι το οποίο. Κάτσε ρε το κόλλιο μου. Το πήρα αυτό, ωραίο, πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Τελειώνουμε. Πήρα αυτό το μολύβι, ωραίο μολύβι. Και αυτές τις 3 κορδέλες, πολύ ωραίες, πάρα πολύ ωραίες. Να σου βάξουν, έτσι. Ωραία, συνεχίζουμε με τα δικά μου. Πάμε. Να σου. Λοιπόν, πρώτα αυτό το πορτοφόλι, το οποίο έχει πολύ ωραίο χρώμα φούξ. Μην δείχνεις εμένα, ρε. Το πορτοφόλι θέλουμε. Φούξ είναι φούξ. Όχι, είναι φούξια. Ναι, Φούξ να το λέτε, παιδιά, ναι, άμα φούξ. Είναι φούξια με πράσινο και είναι πολύ ωραίο. Από την τζάμπα 1,5 ευρώ. Να μην δείχνω την μάπα σου. Όχι, ρε παιδιά. Λες και τόσο βλώμα από το παράθυρο. Η Μίνι, η οποία έχει τέλεια παπούτσια, θα τα αγοράσω και εγώ να ξέρετε. Άρα σε άλλο χρώμα. Έτσι, Μίνι. Αυτά. Είναι αυτή η Μίνι η οποία έκανε 50 λεπτά. Πολύ άλλαξα λίγο, δεν πειράζει. Είναι αυτό το κολλιέ, το οποίο πάνω λέει music για ποιους δεν. Παιδιά, πώς αρχίζει. Έτσι αρχίζει. Έτσι το λέει music. Ναι. Music εδώ. 99 λεπτά. Αλήθεια. Τέλεια. Ας πούμε 1 ευρώ. Music σε καλλιγραφικά και μια καρδιά εδώ. Έτσι. Μην γελάσεις, κοπελιά. Σκόσε. Ήταν και μια σκοπελιά, βλέπετε, αλλά την έχασα. Κάτι ωραίες. Μην το περάσετε και κάτι άλλο έτσι, παιδιά. Σας παρακαλώ. Μας μην το τεντώνεις κιόλας. Μην με κοροϊδεύετε τώρα. Γράψτε στα σχόλια τι νομίζετε ότι είναι. Θέλω να πείτε τι είναι. Ναι, είναι ένα μαγικό. Πείτε τι είναι και ποιος κερδίσει. Εκεί σε ροζ, παιδιά. Το έχουμε και σε ροζ. Λοιπόν, είναι αυτό. Γράψτε στα σχόλια τι είναι. Αν νομίζετε τι είναι, παιδιά. Τι νομίζετε. Τι νομίζετε, μόνο εγώ ξέρω την αλήθεια. Και εγώ το καρδιλάκι, παιδιά. Για τον ποπούλι. Λοιπόν, θέλω να. Το τεντώνεις καλά εσύ. Είναι και δεντελοτόρο, παιδιά, είναι πολύ ωραίο. Το βλέπω και πάλι. Είναι αυτό. Αυτά δεν είναι. Αυτά ήταν για σήμερα. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι να σχολιάσετε από κάτω τι νομίζετε ότι είναι. Θα τα γράψουμε. Τι είναι και αυτό. Και αυτά τα δύο. Αυτό και αυτό. Γράψτε. Κάτσε να πούμε και το γορίλα. Είναι γορίλα σημαία μου, έτσι. Άσε μας. Λοιπόν, αυτή είναι πεταλούδα η μέλισσα και αυτό είναι. Ό,τι νομίζετε. Ό,τι νομίζετε. Γεια! Για το πούμε στο άλλο βιντεάκι.